Βασιλίσσης Όλγας, γωνία με Φλέμινγκ, στον παλιό κινηματογράφο Μετροπόλιταν, βρίσκεται το πλήρως ανακαινισμένο Μετροπόλιταν Urban Theater. Trust in me, you can sleep safe and sound, knowing I am around. Κόρεψε δίσκο και ροκεντρόλ. Παίξε μπάλα και πάμε αρκεί που θα αρχίσει να σκεφτάσει. Έλα μικρέ, ακολούθησε ρε. Είσαι το σώμα, σπίξε κοιλιά και το κεφάλι αριστερά. Χτύπα τα χέρια, πριν από εγώ και έχεις μάθει το νέο χορό. Τώρα τα χέρια βάλε στη μέση, στο ένα πόδι και όποιος αντέξει, πιάσε τη μύτη και πες την αδά μου. Μέσα στη ζούγκλα με λέγκα. Στο Metropolitan Urban Theater, στο νέο αυτό πολυχώρο πολιτισμού, παρουσιάζονται πολλές παραγωγές, παιδικές αλλά και ενηλίκων. Πριν από 21 χρόνια, όταν άρχισα να ασχολούμαι με το παιδικό θέατρο, πάντα στη σκέψη του μυαλού μου υπήρχε κάποια στιγμή η παιδική σκηνή Θεσσαλονίκης να αποκτήσει έναν δικό της χώρο. Ήρθε μάλλον το πλήρωμα του χρόνου και έτσι αποφασίσαμε, εφόσον βρήκαμε με τους συνεργάτες, που συνεργάτες είναι τα παιδιά, ουσιαστικά είναι οικογενειακή επιχείρηση, βρήκαμε το χώρο αυτό και έτσι αποφασίσαμε να το κάνουμε πραγματικά ένα θέατρο, ένα χώρο πολιτισμού για την πόλη μας, έναν πολυχώρο για την πόλη μας. Όταν λοιπόν ολοκληρώθηκε η όμορφη αυτή ιδέα ή μάλλον η επιθυμία, η μεγάλη επιθυμία που εδώ και 21 χρόνια υπήρχε στην άκρη του μυαλού μου, δυστυχώς μας βρίσκει η πανδημία. Το μεράκι όμως και η αγάπη αρχικά για το παιδικό θέατρο μας έκανε να κάνουμε υπομονή πραγματικά, έτσι ώστε να ξεπεραστεί αυτή η δύσκολη περίοδος που ταλαιπώρησε όλους μας και να έρθει σήμερα η υπέροχη αυτή η μέρα που ξαναρχίσαμε τις παραστάσεις, τόσο τις παιδικές όσο και ενηλίκων, διότι στο χώρο αυτό φιλοξενούμε και παραστάσεις ενηλίκων. Και αυτός ήταν και ο αρχικός σχεδιασμός. Ένα μεγάλο όνειρο έγινε πραγματικότητα. Just relax, be at rest, like a bird in a nest. Trust in me. Γιατί δεν έχει
έχεις γίνει ακόμα καπνός! Επειδή δεν σε φοβάμαι, Σιχάν, είμαι κι εγώ δυνατός. Κοίτα! Χα! Γεια! Γεια! Πράγματι, είσαι πολύ δυνατός, μικρέ. Ξέρεις κάτι, έχω αρχίσει να σε φοβάμαι, μικρέ. Αλήθεια. Τότε τι θες από μένα, Σιχάν? Ας πούμε... Ρα! Τη ζωή σου! Η θεατρική παράσταση παίζεται εδώ και ένα μήνα. Είναι μια παράσταση που από ό,τι βλέπουμε οι μικροί μας φίλοι χαίρονται ιδιαίτερα να την παρακολουθούν. Είναι διαδραστική. Όλοι οι ηθοποιοί είναι πραγματικά εξαιρετικοί. Εγώ έχω τη χαρά να κάνω τη σκηνοθεσία. Ο λόγος που επέλεξα να σκηνοθετώ μόνο παιδικές θεατρικές παραστάσεις είναι γιατί πραγματικά μου αρέσει το κοινό να είναι μικροί θεατές. Τρελαίνομαι να τους βλέπω να χαίρονται, να συμμετέχουν. Αν κάτι δεν τους αρέσει, μπορούμε αμέσως να το καταλάβουμε, γιατί τα παιδιά είναι αυθόρμητα, δεν μπορούν να πούνε εύκολα ψέματα και το καταλαβαίνεις, οπότε ξέρεις τι πρέπει να διορθώσεις. Έχω εδώ και χρόνια που ασχολούμαι με το παιδικό θέατρο. Ξεκίνησα ως ηθοποιός η ίδια και μετέπειτα άρχισα να σκηνοθετώ κιόλας και είναι κάτι που μου αρέσει πάρα πολύ. Στο θέατρο Μετροπόλιταν λειτουργεί κάθε Σάββατο και θεατρικό εργαστήρι, στο οποίο είμαι υπεύθυνη. Έχουμε δύο θεατροπαιδαγωγούς εξαιρετικούς, οι οποίοι κάνουν πολύ καλή δουλειά, τουλάχιστον έτσι μας έχουν πει οι γονείς μέχρι στιγμής. Στο τέλος της χρονιάς θα γίνει και θεατρική παράσταση που λαμβάνουν μέρος τα ίδια τα παιδάκια. Ευχόμαστε χρόνο με το χρόνο να αυξάνονται και τα παιδάκια στο θεατρικό εργαστήρι, καθώς φέτος, που ήταν η πρώτη χρονιά της λειτουργίας του, δεν ήταν τόσο μεγάλη συμμετοχή και λόγω του κορονοϊού που οι γονείς ήταν διστακτικοί για κλειστές δραστηριότητες κτλ. Όλες οι παιδικές θεατρικές παραστάσεις που θα προβάλλονται στο Θέατρο Μετροπόλιταν είναι παραγωγή της παιδικής σκηνής Θεσσαλονίκης. Παραγωγός η Ιφηγένεια Μανόλα, εγώ κάνω τη σκηνοθεσία και από εκεί και πέρα οι ηθοποιοί που πλαισιώνουν την κάθε παράσταση είναι όλοι επιλεγμένοι ένας και ένας με πολύ αγάπη και θεωρώ ότι είναι όλοι πολύ καλοί. Trust in me, just in me. Shut your eyes. Trust in me. Μου αρέσει πάρα πολύ το παιδικό θέατρο. Έχει τη διάδραση με τα παιδιά. Μου αρέσει που συμμετέχουν και αυτά στην παράσταση. Που λένε τη γνώμη τους. Που έρχονται καμιά φορά μπροστά σου και σου μιλάνε. Είναι υπέροχο. Με τα παιδιά περνάμε υπέροχα. Είμαστε μια πολύ ωραία ομάδα. Δέσαμε από τις πρόβες. Μας έφεραν πολύ κοντά. Αλλά και από το ζέσταμα που κάναμε ως ομάδα. Γιατί ήταν κοινό το ζέσταμα που κάναμε όλοι μαζί. Δηλαδή, αναπνέαμε μαζί μέσα στη διαδικασία των προβών. Και μας έκανε ένα. Πολλοί φίλοι και γνωστοί μου κάνανε παιδικό ή εφηβικό θέατρο. Εγώ δεν είχα κάνει στο παρελθόν. Επομένως, ήθελα και εγώ να ασχοληθώ με αυτό, με το παιδικό θέατρο, γιατί έχει μια διαφορετική υποκριτική προσέγγιση. Βρίσκω και ένα θεατροπαιδαγωγικό νόημα σε όλο αυτό, γιατί μου αρέσει να περνάω μηνύματα μέσα από το έργο στα παιδιά.
Γίναμε μια πολύ όμορφη παρέα με τα παιδιά εδώ, γιατί εμένα στο θέατρο μου αρέσει πάρα πολύ η έννοια της παρέας, το να δημιουργείς παρέες, είτε ήταν ήδη έτοιμη η παρέα, είτε προκύπτει. Και εδώ με τα παιδιά προέκυψε, νιώθω πολύ τυχερός και χαρούμενος που τους έχω δίπλα μου, γι' αυτό μου αρέσει και πάρα πολύ το θέατρο. Να παίρνεις πρωινό στο φρέσκο τα αεράκι κι ύστερα στη λινούλα να κάνεις και πανάκι. Στη ζούγκλα σαν βαδίζεις βρίσκεις και δισαυρούς, στο λέω φιλαράκι το πανθύρα να ακούς. Όμορφο να τρέχεις, να έχεις ελευθερία, να ζεις όπου ανήκεις, αυτή είναι η ουσία. Ανάμεσα στα δέντρα κατά τις φιλοσιές, για πες μου φιλαράκι, εσύ τι άλλο θες. Τιπι-τιπι-ταμ-ταμ, τιπι-τι-παραραμ, τιπι-τιπι-ταμ-ταμ, τιπι-τι-παραραμ, τιπι-τιπι-ταμ-ταμ, τιπι-τι-παραραμ, τιπι-τιπι-ταμ-ταμ, ταμ-ταμ. Η αλήθεια είναι ότι λίγο τυχαία ήταν και η δικιά μου εμπλοκή με το παιδικό θέατρο. Συμμετείχα σε μια παράσταση που έπαιζε εδώ πέρα στο Μετροπόλιταν και είχα δει μια οντισιόν για καινούργιες παραστάσεις παιδικές και είπα να δοκιμάσω να πάω στην οντισιόν. Και η αλήθεια είναι ότι πέρασα πάρα πολύ ωραία και εν τέλει αγαπηθήκαμε και με την σκηνοθέτηδα της παράστασης. Και κάπως έτσι ξεκίνησε το ταξίδι μου στο παιδικό θέατρο. Ήταν πολύ ενδιαφέρον το πώς προσεγγίζεις κάτι το οποίο έχεις να το παρουσιάσεις σε παιδιά. Γιατί τα παιδιά μπορεί να είναι παιδιά, αλλά είναι πάρα πολύ έξυπνα και είναι και πολύ ειλικρινή πολλές φορές. Και δεν θα κρύψουν αυτό που αισθάνονται. Οπότε όλη αυτή η σφαίρα του παιδιού, το να εισέλθεις μέσα σε αυτήν και να πεις την ιστορία με ένα δικό σου τρόπο, ήταν κάτι πάρα πολύ ιδιαίτερο. Δεν είχα σκεφτεί πιο πριν να κάνω παιδικό θέατρο. Παρ' όλα αυτά, καλώς και έγινε, γιατί πήρα πάρα πολλά πράγματα. Καταρχάς, το vibe των παιδιών είναι απίστευτο. Δηλαδή, να τα ακούς να γελάνε, ακόμα και να φωνάζουν, να σηκώνονται στο τέλος να χορεύουν μαζί σου. Δηλαδή, τους παρασέρνεις πάρα πολύ και σου το ξεπληρώνουν. Ασχοληθήκαμε με το παιδικό θέατρο, το οποίο σε βάζει να κάνεις και άλλα πράγματα, όπως να μεταμφιεστείς και να μεταμορφωθείς σε κάποιο ζώο. Άρα, να κινηθείς όπως τα ζώα, να μιλήσεις όπως αυτά. Ήταν κάτι εξίσου ιδιαίτερο, το οποίο δεν είχα ξανακάνει ούτε μέσα στη σχολή. Πάμε, διεύθυνο, ελά. Δεν διαχωρίζω το θέατρο της παιδικής σκηνής με το ενηλίκων, γιατί πιστεύω ότι το πιο σημαντικό είναι να μπορείς να συνδεθείς με το κοινό.
Οπότε, αν καταφέρεις να κάνεις αυτή τη σύνδεση και να την επιτύχεις, τότε και στο θέατρο των ενηλίκων και στο παιδικό είναι ίδιος ο στόχος και ίδιο το κίνητρό σου. Πρόβες για το παιδικό θέατρο είναι καταπληκτικές. Ναι, γιατί. Γιατί ασχολείσαι με πολλά πράγματα. Ασχολείσαι με το χορό. Ένα βασικό κομμάτι. Μπαίνεις στη διαδικασία να φτιάξεις και να δημιουργήσεις μια χορογραφία. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Και ειδικά όταν το πας στην παράσταση, όταν αρχίζει γι' αυτό, βγαίνεις στο κοινό, θέλουν και αυτά να μπουν στον κόσμο σου. Είναι το κάτι άλλο. Μπα, δεν ξυπνάει με τίποτα. Τι να κάνουμε για να περάσει η ώρα. Α, δεν ξυπνάει με τίποτα. Θα μαζέψω μπανάνες για να περάσει η ώρα. Μπαλού, να ξέρεις, θα πάω εγώ να μαζέψω μπανάνες. Μπανάνες. Η διαδικασία στο να βρεις έναν ρόλο, εμείς είμαστε άνθρωποι, ας πούμε, και να γίνουμε κάποια ζωάκια, ας πούμε. Ξεκινάει και η διαδικασία πρώτα με την ανθρώπινη σκέψη και επί του πρακτέως ψάχνεις να βρεις και την κίνηση του ζώου που θες να φτιάξεις. Πρώτη φορά κάνω παιδικό θέατρο, έχει μια διαφορετική υποκριτική προσέγγιση. Οπότε στην αρχή δυσκολεύτηκα λίγο και με την κίνηση και με τον λόγο και με την υποκριτική, γιατί δεν είναι όπως τις άλλες παραστάσεις των ενηλίκων που ξέρουν ότι πρέπει να υπάρχει σιωπή και να σέβεσαι τον ηθοποιό που παίζει. Τα παιδιά είναι ανεξέλεκτα, μιλάνε, επεμβαίνουν στην παράσταση, μιλάνε, γελάνε. Οπότε πρέπει όλο αυτό να μπορείς να το διαχειριστείς υποκριτικά. Υπάρχει κούραση και στις πρόβες και στις παραστάσεις. Η αλήθεια είναι ότι αυτό που παρατήρησα είναι ότι είναι. Αυτή η κούραση που όταν τελειώνει είτε μία παράσταση είτε η πρόβα, αισθάνεσαι πάρα πολύ γεμάτα. Οπότε είναι λίγο και σαν να μην υπάρχει, να το πω έτσι. Μετά το τέλος της παράστασης, αισθάνομαι γεμάτη. Ουσιαστικά η κούραση που νιώθουμε είναι για μένα ανταμοιβή, γιατί την κάνω μέσα μου δύναμη. Δηλαδή την ξεχνάω, δεν υπάρχει. Αυτό που παίρνω από τον κόσμο είναι ό,τι πιο πολύ μου χρειάζεται εκείνη τη στιγμή. Δηλαδή, στο χειροκρότημα, όλη η κούραση ξεχνιέται. Αντιμετωπίσαμε ορισμένες δυσκολίες στην πρόβα, αλλά τις αντιμετωπίσαμε όλες με πολύ καλή διαχείριση. Κάποιες από τις δυσκολίες ήταν ο κορονοϊός και ότι έπρεπε να είμαστε με μάσκα αρκετές φορές και να προστατεύουμε ένας τον άλλον. Και αυτό ήταν κάτι το οποίο και μας δυσκόλευε, αλλά και ήταν και κάποια πρόκληση ως προς το πώς μπορούμε να καταφέρουμε να ενωθούμε σαν ομάδα με την εκάστοτε συνθήκη. Just relax, be at rest, like a bird in a nest. Trust in me. Θα ήθελα να εξελιχθώ ως ηθοποιός, θα ήθελα να φτάσω ψηλά, να κάνω αρκετές συνεργασίες, είτε εδώ στη Θεσσαλονίκη είτε κάπου αλλού. Θα ήθελα να δοκιμάσω και την τηλεόραση και τον κινηματογράφο. Θέλω να εξελιχθώ ως ηθοποιός στο πέρασμα του χρόνου. Όπως είπα και νωρίτερα, μου αρέσει πάρα πολύ το θέατρο της παρέας. Έχω μια δική μου παρέα που είμαστε παιδιά από τη σχολή, από το τμήμα θεάτρου και κάνουμε έτσι παραστάσεις εδώ στη Θεσσαλονίκη μαζί, αλλά θα ήθελα να ασχοληθώ και στο μέλλον να πάω και να φύγω από την ασφάλειά μου και να εκτεθώ πιο πολύ και να πάω για παράδειγμα στην Αθήνα, γιατί ιδεολογικά θέλω να παραμείνω στην Ελλάδα. Οπότε θα ήθελα να πάω στο μέλλον στην Αθήνα και να δω εκεί τον εαυτό μου πώς ανταπεξέλθω. Επίσης μου αρέσει πάρα πολύ και η μουσική.
Οπότε θα ήθελα να ασχοληθώ και με αυτό στην Αθήνα. Αλλά και εδώ στη Θεσσαλονίκη και οπουδήποτε αλλού προκύψει. Εδώ με τα παιδιά τις προηγούμενες μέρες ξεκινήσαμε περιοδεία με τον Μόγλη, πήγαμε σε πολλά μέρη της Ελλάδας και ήρθαμε εδώ. Εδώ είναι πολύ συγκινητικό να παίζουμε γιατί εδώ γεννήθηκε και η παράσταση αυτή και η παρέα. Και το καλοκαίρι, αν πάνε και καλά τα πράγματα, θα ξαναξεκινήσουμε το ταξίδι αυτό από το βιβλίο της Ζούγκλας. Θα ταξιδέψει πάλι. Πού το βρήκες αυτό το μωρακίλα? Να σου εξηγήσω, Άλης. Ο φίλος μου Βαγγέλα το βρήκε μέσα στη μέση της Ζούγκλας να κλαίει μοναχό του και μου είπε, να, πώς να σου το πω, αν το θες και εσύ φυσικά, να μας το αφήσει για λίγο. Για λίγο βέβαια, γιατί εγώ του είπα, δηλαδή όχι ακριβώς, δεν του είπα. Εγώ σκέφτηκα ότι εσύ αν θα ήθελε, θα μπορούσαμε εμείς το δύο να το... Άρεσε την πολυλογία! Ναι. Μου άρεσε να το βρήσω όλη την ιστορία, αλλά αυτό το μωράκι. Είναι η ώρα που τα είσαι τα γλυκάκια μας. Μαζί με εκείνο και αυτό το μικρό ανθρωπάκι. Να τσαλακωθώ, να δοκιμάσω καινούργια πράγματα. Είναι ένα πλαίσιο το οποίο σου προσφέρει μια ασφάλεια στο να δοκιμάσεις αυτά τα πράγματα που θέλεις. Και εν τέλει να συνεχίσω να παίζω σε παραστάσεις και σε διαφορετικές παραγωγές, σε διαφορετικά είδη. Η Αθήνα, η αλήθεια είναι ότι και εμένα θα μου άρεσε κυρίως γι' αυτό, γιατί σε εκθέτει και σε πολυκοινό, αλλά και σε πολλές διάφορες καταστάσεις. Ο μεγαλύτερος μου στόχος είναι να κάνω πράγματα και στη μεγάλη οθόνη, στην κινηματογράφο και σε θέατρα φυσικά, κυρίως σε θέατρα και παραστάσεις, στην Αθήνα, οπουδήποτε μου δοθεί ευκαιρία να κάνω αυτό που θέλω και να νιώθω καλά μέσα από αυτό και φυσικά να ανταμείβεται και η προσπάθειά μου. Αυτό που με ενδιαφέρει εμένα καλλιτεχνικά είναι το να βρίσκομαι μέσα σε πολύ ωραίους ανθρώπους και να δημιουργούμε ομάδες, όπως ήμουν σε μια αγωνιστική ομάδα χορού, hip-hop, τους Nine Gang, και είμαι και μέλος μιας καλλιτεχνικής ομάδας που λέγεται Ενδυνάμει, η οποία απαρτίζεται από άτομα με αναπηρία και χωρίς αναπηρία. Και γι' αυτό λόγο οποιαδήποτε ομάδα καταφέρνει να δεθεί και να κάνει έρευνα πάνω σε ένα έργο, σε ένα κείμενο και να την αφορά και να έχει σαν στόχο να το αξιοποιήσει κάπως και να δείξει μέσα από αυτό μια οπτική γωνία, ένα όραμα, είναι κάτι που με αφορά πολύ και αυτό θα ήθελα να κάνω μέσα από το θέατρο. Είσαι το σώμα, σφίξε κοιλιά και το κεφάλι αριστερά. Χτύπω τα χέρια, κούλα μπομπό και έχεις μάθει το νέο χορό. Τώρα τα χέρια βάλε στη μέση, σώμα ένα πόδι και όποιος ανέσει. Πιάσε τη μύτη και πες δυνατά, μέσα στη ζούγκλα περνάω καλά. Θα ήθελα να παίξω το Φάουστ, αλλά το Μεφιστοφελή. Μου αρέσει πάρα πολύ αυτός ο χαρακτήρας. Και θεωρώ ότι είναι... μπορεί να σε οδηγήσει πιο σκοτεινά μονοπάτια που κρύβουμε όλοι οι άνθρωποι μέσα μας. Μου αρέσει πάρα πολύ ως είδος θεάτρου η κομέντια. Ο Υπηρέτης Δύο Φεντάδων είναι ένα έργο που έχει πολύ μεγάλη επαφή και σχέση με αυτό το είδος. Οπότε είναι ένα έργο το οποίο θα ήθελα πάρα πολύ να δω τον εαυτό μου να υπάρχει μέσα σε αυτό. Θα ήθελα να δω τον εαυτό μου να είμαι μέλος κάποιας χωροθεατρικής παράστασης και ως προς ένα ρόλο που θα ήθελα πολύ να κάνω είναι ο Τόμ από το Γυάλινο Κόσμο του Tennessee Williams. Trust in me. Just in me. Shut your eyes. Μόγλης, το βιβλίο της Ζούγκλας. Μια παιδική διαδραστική παράσταση γεμάτη χρώματα, χορό, μουσική και ξεχωριστούς χαρακτήρες.
trust.